2, 1. Ιωάννης Παπαδόπουλος, 16.2. Εκεί να τραγουδάμε, έτσι. 20, 1 and 250. 2.5. Rob. 5. 2.5. 10. Δεν χρειάζεται. Μετά στο τέλος. Δεν χρειάζεται. Πραγματικά είναι. Χαλαρά. Έχεις πολύ χρόνο. Πάμε. Ένα τα λιράκι. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε. 4. Πάμε, πολύ καλά σε πέρα. 5. Πάμε. 6. Πάμε. 7. Πάμε. 8. Χαλαρά είσαι, πολύ καλά. 9. Πάμε. 10. Έχεις πολύ χρόνο. Άρα 11. Είσαι πολύ άνετος. Πάμε. Πάμε 12. Πολύ καλά είσαι. Πάμε. 13. Άλλα 2 είναι. Πάρτα μαζί, πάμε. 14. Πάμε άλλα 1. Πάμε λίγα άλλα. 15. Πάμε, 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε. 6, 7, 8. Πάμε.
Πάμε, πάμε, φτάνει, πάμε. Σε πάρα πολύ καλά, πάμε. 1, 2, 3, πάστε μαθές. 4, 5, 6, 7, ωραία. Είσαι πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Κάνε 25. Έχεις 4 μετά ακόμα, πάμε. Να δείξω τα κιλά. 85 kilos. Πάμε, ένα είναι. Πάμε, δεν είναι τίποτα, πολύ άνετα είσαι. Πάμε. Πολύ καλά είσαι. Πάμε. 3. Το είσαι άνετα, πάμε, πολύ καλά είσαι. 4. Δεν μας ασύς απίστευτα καλά, πάμε. Πάμε. 5. Πάμε, έχεις ακόμα 2 λεπτά, είσαι πάρα πολύ καλά, πάμε. 6. Πάμε, πάμε λεπτά. Πόσα είναι τώρα, 13. Πάμε. Πάμε. 7. Μπες, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. 8. 3, 2, 1, πάμε. 9, πάμε, τελείωσε. 3, 2, 1, πάμε. 10, 3, 2, 1, πάμε. 11, 3, 2, 1, πάμε. Πάμε, είναι 2 είναι. Πάμε. 12 λεπτά, πάμε τώρα. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. 13, ωραίο. Πάμε. Είσαι πολύ καλά σε πνευματικά. Ανέβα, πάμε. Είσαι πολύ καλά. Θα το τελειώσουμε. Πάμε. Το στόμα μας είναι... Πάμε, Τζαν. Πάμε, 5, πάμε. 5, πεταράει, πάμε. Μαζί. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, πάμε. 7, πολύ καλά είσαι. Πάμε, ξανανέβα. 3, 2, 1, πάμε, ανέβα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, πάμε, 13, πάμε, άλλα 12, 2 εξαράκια. 3, 2, 1, ανέβα. Πώς είσαι? Πάμε. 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 3, 2, 1. Πάμε. Ένα ξαράκι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ωραία. 2 σπεντάρια. 25. Πάμε. 20, πάμε. 3, 2, 1, πάμε.
Τρία, δύο, ένα, πάμε. Πάμε. Πάμε ρε 20. Πάμε. 5, 10, 15, 18, πάμε. Πάμε τα 12. Πάμε, σήκω, πάμε. Πάμε τα 12. 3, 2, 1, πάμε. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Πάμε, πάμε λίγο να πες μια. Πώς είναι τώρα? 102.5. Πάμε. Πάμε. 3, 2, 1. Πιάσε μπάρα. Πάμε. Μανώλη, κάνε πίσω. Πάμε. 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 1. Πάμε λέμε τα κομμάτια. 2, 3, 2, 1. Πάμε. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε! Πάμε να πούμε για τελευταία, πάμε! 4, πάμε! 3, 2, 1, σήκω, πάμε! Πάμε, γυνάτα! Πάμε! 3, 2, 1, πάμε! 5, πάμε! Πιάσε πάρα λίγο, 3, 2, 1, πάμε! 6, πάμε, άλλα 5! Πάμε, έχουμε 55 χρόνια, πάμε! 3, 2, 1, πάμε! Πάμε, δεν έχεις χρόνο. Πάμε! Πάμε! Πάμε, Γιάννη. Πάμε, άλλα 4 είναι, πάμε! 3, 2, 1, πάμε! Πάμε, 8, άλλα 3! Πιάσ' την μπάρα, πιάσ' την μπάρα. 1, Πιάσ' την μπάρα. Πάμε, άλλα 3 είναι! 20 δευτερόλεπτα έχεις. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε! Άλλο ένα. Πιάσ' την μπάρα, πιάσ' την μπάρα. 2, 1, πάμε! Πες δίπλα. Πάμε! Πάμε, πεταράκι, πάμε! Σήκω, πεταράκι. Μην κάνεις εξάρτημα, πάμε, πεταράκι. Πάμε, ανέβα. Έλα, πεταράκι, πάμε. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. 4, πάμε άλλα 1. 5, ανάσες. Έλα, ρε! Πάμε, 3, 2, 1, πάμε! Πάμε! Ανέβα! Πάμε, ταράκι! Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, κρυμμύ, πάμε! Ανάσε! Πάμε, ανέβα! 3, 2, 1, πάμε! Ανέβα! Πάμε! Τελειώνεις! Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, είσαι πολύ καλά! Άλλα 2 είναι! Πάμε, άλλα 2 είναι! Πάμε! Δεν πειράζει, είσαι πάρα πολύ καλά! Πάμε να πετάρει, μαζί ένα! Έλα, ανέβα! 3, 2, 1, πάμε! Ανέβα! Ανέβα το πεταράκι! Πάμε! 1, 2, 3, πάμε! 4, άλλα 1, πάμε! 5, πάμε! 3, τελευταίο είναι, τελείωσε! Δεν έχει άλλο το σύμπαν, πάμε! 3, Πάμε, Γιάννη! 1, πάμε, ανέβα! Τελείωσε το σύμπαν, πάμε! Ανέβα, ένα σταγεράκι, πάμε! Πάμε! 1, 2, 3, πάμε! 4, 5, δίνεις ό,τι έχεις τώρα! Ό,τι έχεις, δεν ήταν σήμερα, πάμε!
Πάμε Γιάννη. Συνάκια, Νιγερία, πάμε. 20-21. 3, 2, 1. Πάμε. Πάμε, Καράβο. Πάμε, ξεκίνα. 10. 16, πάμε, πάμε. 3, 2, 1. Πάμε, δες. Πάμε. Έλα. Πάμε. Πάμε. 20. 5. 30. 33. Πάμε, Καράβο, πάμε. 3, 2, 1. Πάμε, τελείωσε. Πάμε, δυνατά, έλα. Πάμε. 32 είναι. Πάμε. 35. 40. Θα δει, πάμε. Πήγε Μανουλή. Πάμε. 3, 2, 1. Πάμε, τελείωσε. Πάμε γρήγορα, πάμε. Έλα, πάμε. 3, 2, 1. Πάμε, τελείωσε. 10 χρόνια είναι σίγουρα. Πάμε, 3, 2, 1. Πες. Πάμε. Καλά να ρίξουμε τα βίντεο. Τέλος, δεν γράφω κάτι άλλο.